Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω, θα σας πω για την ακρίβεια, ένα μεγάλο ευχαριστώ για το κανάλι μου που έχει 7 συνδρομητές ρεκόρ και το κανάλι μου επιτέλους έχει φτάσει στις 155 προβολές, που είναι ένας πολύ καλός αριθμός και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όμως υπάρχουν κάποια κανάλια σαν αυτό που έχουν μόνο 5 subscribers και νομίζουν ότι είναι θεοί και θέλουν να με καταπλήξουν και να με κάνουν ηλίθιο. Όπως ο Γιώργο Drifter 54 που ακούστε τι λέει σε ένα βίντεο του. Το με σκοτώνει ο ίδιος. Συγγνώμη, δεν φαίνεται καθαρά, το βάλω το επόμενο. Ο ίδιος συνέχεια. Παίζει αυτό Skyward και ακούστε τι λέει. Είμαι άρρωστος. Αρρώστησα. Και ενώ στο βίντεο ακούστε τι θα πει. Το δείτε το βίντεο να μάθετε τι έγινε. Και ενώ βλέπεις το βίντεο δεν καταλαβαίνεις τίποτα από ό,τι θα πει. What the Ένα πολύ καλό μου και γνωστό βίντεο που πήρε περισσότερες προβολές από όλα ήταν το βίντεο σχολιασμού του Euro Drifter 54 με GTA V Freestyle, που τώρα ο GTA V Freestyle έχει αλλάξει το όνομα και το έχει κάνει αεκάρα ολέ. Τώρα αυτό στην ΑΕΚ μην το βρίζετε, αεκάρα είναι. Η αεκάρα είναι καλή. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αφήστε μου ένα like αν σας άρεσε, γιατί πιστεύω ότι σας άρεσε και θα ήθελα αυτές τις 155 προβολές να αυξηθούν κατά πολύ. Σας παρακαλώ δείτε τα βίντεο μου. Παίρνω μία με 2 προβολές σχεδόν σε κάθε βίντεο. Ξέρετε πόσο κουράστηκα να φτάσω στις 155 προβολές? Δεν πειράζει. Θα λέμε ένα 2. Γεια!